Hey yo. Με λένε Παναγιώτη, σκλάβος της μουσικής από την τάξη την πρώτη δημότικου. Και σ' όλα τα πόστα πάντα χουμπαρών. 4 ειδικότητες 22 χρονών. Ξεκίνησα με πιάνο κλασικό, 7 χρόνια έπαιζα μόνιμα σαν τον τρελό. Όμως το παράτησα γιατί θέλα να παίξω μπάλα. Τι κι αν με πίεζε, δεν άκουγα τη μάνα. Στα 13 μου γνώρισα τη hip hop σαν μουσική και κουλτούρα πρωτίστως. Ξεκίνησα με breakdance, πιάσα μετά τα scratch. Και από graffiti έκανα μόνο touch. Στα 17 μου ξεκίνησα το γράψιμο, γιατί ποτέ δεν το είχα με το βάψιμο. Άρχισα να εκφράζω σαν με λόγια, δεν μπορούσα, αλλά όσα κι αν έλεγα ποτέ δεν αρκούσαν. Έψαχνα ένα στούντιο στην εμβέλεια του δικού μου τόπου. Είδα πόσο κοστίζει και τα περίψα επί τόπου. Και τότε είπα θα τα κάνω όλα μονάχος. Ανάγκη κανένα κι ας πεθάνω από το άγχος. Και ξεκίνησα να γράφω μουσικές, μέτρες προς κακές, όλες οι παραγωγές. Ξεκίνησα με Ableton και έπειτα FL, με ιδέες που δεν χωράγανε ούτε σε 10 Excel. Έγραφα τον ένα δίσκο μετά τον άλλον, κάθε χρόνο κι έναν, ίσως να υπερβάλλω. Όμως αν έβλεπες την προσπάθεια που έχω ρίξει, θα ήξερες δεν δίνω λόγο για να το αμφισβητήσεις. Εδώ σαν Πανελλήνιος πέρασα σε μια σχολή που εξ αρχής ήταν δεύτερη επιλογή μου. Μα στην πρώτη αντίδρουσαν οι γονείς μου, μουσική τεχνολογία στο νομό του Ρεθύμνου. Εντρίβησα στη μουσική τα beats και τις μίξεις, για να έχεις πλέον μέρος να πας να ηχογραφήσεις. Στα 20 μου άφησα τη σχολή μου, έφυγα από εκεί που ήμουν, έδωσα στη μουσική μου. Αθήνα να το σπουδάσω, τι κι αν το αύριο καταντήσει μακάβριο. Κάνω αυτό που αγαπάω, εγώ έτσι θα αποδράσω. Θα το κάνω μέχρι να πεθάνω κι ας πεθάνω αύριο. Τώρα 22 με ένα πορτφόλιο που θα με στείλει ταμείο. Παλεύω να ζήσω, μιξάροντας κομμάτια. Τον καφέ μες στην ημέρα μου θέλω κι όχι παλάτια. 20 Δεκεμβρίου, ο καθρέφτης ζωντανός. Ο πρώτος μου δίσκος σαν μουσικός παραγωγός. Με 16 ράπερ που δεν ήταν όλοι φίλοι μου. Έφτιαξα ένα κύκλο πλέον που εμπιστεύεται την κρίση μου.